αν λέγαμε στους ξένους ηγέτες, παιδιά, έχουμε πανδημία και θέλουμε να διαθέσουμε αυτά τα λεφτά για άλλα πράγματα, θα μας έλεγαν οι ξένοι ηγέτες, όχι, μην το κάνετε. Κρατάμε μουτράκια. Ναι, αλλά ήταν ευκαιρία να κάνουν socializing με τον πρίγκιπα, οι Μητσοτάκηδες, η υπέρκομψη. Ποιο πρίγκιπα, μωρέ, αυτό το άχρηστο το πράγμα που δεν κάνει τίποτα. Αυτός είναι ο ορισμός του πρίγκιπα. Καλησπέρα σας ή καλημέρα σας ή καλό σας απόγευμα ή καλό σας βράδυ ή ό,τι προτιμάτε εν πάση περιπτώσει τώρα που πατήσατε να ακούσετε αυτό το επεισόδιο. Καλώς ορίσατε στον υπερσυντέλικο, στο podcast για όλα αυτά που είχαν συμβεί. Είναι αισίως το 12ο επεισόδιο. Στο μικρόφωνο της Γαλλίας είναι ο podcastoras Μάριος. Bonjour, mes amis. Και στο μικρόφωνο της Γερμανίας είναι η podcastria Ροδάνθη. Τι κάνετε? Ελπίζουμε να είστε καλά. Μάρια, τι κάνεις? Καλά, να, εδώ πέρα, στον αγώνα. Μάλιστα. Ωραία. Ναι. Γιόρτασες εσύ τα 200 χρόνια? Όχι. Έτσι. Εν τω μεταξύ ήταν παντού γραμμένο 200 χρόνια από την απελευθέρωση και 200 χρόνια από την απελευθέρωση και 200 χρόνια από την απελευθέρωση. Όχι! Είναι 200 χρόνια από την έναρξη της Επανάστασης. Δεν είναι 200 χρόνια από την απελευθέρωση. Ναι, αυτό πως... Ναι, τέλος πάντων. 200 χρόνια ελληνικό κράτος. Όχι, ελληνικό κράτος γίναμε το 1830. Παναγία μου. Και μετά από λίγο σκοτώσανε και τον κυβερνήτη. Ναι, γιατί δεν μας άρεσαν αυτά που έκανε. Δεν μας άφηνε να τρώμε από τον κρατικό κορβανά, να κλέβουμε. Κατάλαβες? Γιατί ο πότερος σκοπός αυτός ήταν. Ευτυχώς όμως αυτό διορθώθηκε τώρα. Βέβαια. Ο Βασίλης Ραφαηλίδης και ο Γεράσιμος Κακλαμάνης προτείνουν τον όρο μακρυγιανισμός. Διότι τελικά το σύστημα του Μακρυγιάννη υιοθετήθηκε. Λοιπόν, δεν θα σας ζαλίσουμε μετά των εκδηλώσεων που δεν αφορούσαν καθόλου τους Έλληνες, αφορούσαν τους ξένους επισκέπτες στην Αθήνα, που ούτε ο Μάριος ούτε και εγώ καταλαβαίνουμε γιατί προσκλήθηκαν, γιατί τραπεζώθηκαν, γιατί όλο αυτό το νταβατούρι, δεν θα μπορούσαν αυτά τα χρήματα που δαπανήθηκαν να επενδυθούν κάπου αλλού. Έχουμε πανδημία, ο κόσμος υποφέρει, δεν έχει δουλειά, δεν έχει χρήματα, πεθαίνει στα ράντζα και όλα αυτά τα ωραία. Τέλος πάντων, θα αναφερθούμε σε ένα μεγάλο τζέρτζελο που έγινε τη βδομάδα που μας πέρασε, με μία ανάρτηση που έγινε στο Instagram σε μία σελίδα που λέγεται LGBT Greece. Δεν είναι η επίσημη σελίδα της LGBT κοινότητας στην Ελλάδα, είναι απλώς μία σελίδα που ασχολείται με ανάλογα θέματα. Πολύ ωραίες αναρτήσεις, πολύ ωραίο περιεχόμενο. Σας συνιστώ να ακολουθήσετε το συγκεκριμένο λογαριασμό, αξίζει πραγματικά το κόπο. Το συγκεκριμένο λοιπόν λογαριασμό αναρτήθηκε ο πίνακας του Βριζάκη, που απεικονίζει τους αγωνιστές του 1821 να τους ορκίζει ο παλαιόν πατρόν Γερμανός στην Αγία Λαύρα, μόνο που αντί για την επαναστατική σημαία, τη λευκή με τον γαλάζιο σταυρό, έχει τοποθετηθεί η σημαία του ουράνιου τόξου, σημαία της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Και την ανάρτηση συνόδευε το εξής κείμενο: «Η κάθε γενιά, σε κάθε εποχή, δίνει έναν δικό της αγώνα από την Επανάσταση του 1821 ως το MeToo, ως την απόκτηση των αυτονόητων δικαιωμάτων. Όπου υπάρχει καταπάτηση, υπάρχει εξέγερση και επανάσταση». Εντάξει, αυτή ήταν η ανάρτηση. Και στο διαδίκτυο έγινε το σύστριγγλο. Θες να πεις, Μαρία, τις αντιδράσεις, για να μην μιλάω μόνο εγώ? Νομίζω ότι μπορούμε να τις μαντέψουμε τις αντιδράσεις, επειδή για πολλοί κόσμο οτιδήποτε θυμίζει
Κάτι εθνικό είναι εξαιρετικά ιερό και δεν επιδέχεται κριτική, δεν, ούτε αλλαγή, ούτε πλάκα, ούτε τίποτα απολύτως. Και όπως είναι λογικό, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που λίγο έτσι ζορίζονται πολλές φορές άμα τους πεις ότι κάποια πράγματα καλό είναι να μην λέγονται, επέλεξαν να ορμήσουν και να εμποδίσουν κάποια πράγματα να λέγονται. Αντιδράσεις βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας, αντιδράσεις στην επίσημη σελίδα του Πρωθυπουργού, ο οποίος πριν λίγες μέρες ανακοίνωσε ότι ιδρύεται επιτροπή για τα δικαιώματα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, τώρα πώς ένα κόμμα, το οποίο είναι βαθιά ομοφοβικό και το γνωρίζουμε όλοι, δεν χρειάζεται να κρυπόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, παιδιά, ένα κόμμα που δεν ψήφισε το νομοσχέδιο για την... βοήθησέ με, Μάρια, για τα δικαιώματα φύλου, έτσι λεγόταν το νομοσχέδιο που το είχε φέρει ο ΣΥΡΙΖΑ στη Βουλή. Για τα διεμφυλικά άτομα. Τέλος πάντων, αυτό το νομοσχέδιο για τα διεμφυλικά άτομα το καταψήφισε. Ένα κόμμα που φιλοξενεί άτομα που εκφράζονται με την πιο ομοφοβική γλώσσα που υπάρχει. Πώς θα υποστηρίξει μια τέτοια επιτροπή, παραμένει να το δούμε. Δεν θέλω να το καταδικάσω από τώρα, θα δείξει το μέλλον. Υπήρξαν αντιδράσεις, ιδρύσατε επιτροπή και ορίστε αυτοί οι διεστραμμένοι και ανώμαλοι καταπατούν τα ιερά και τα όσια και μας προσβάλλουν τη θρησκεία μας, προσβάλλουν την πατρίδα μας, είναι ανθέληνες, είναι όλα αυτά που μπορείτε να φανταστείτε, τα πολύ ψύχρεμα και τα πολύ λογικά. Θα κάνω κάποιες παρατηρήσεις τώρα. Πρόκειται για ένα έργο τέχνης. Έτσι. Mm-hmm. Έχουμε δει τη Μόνα Λίζα σε εκατομμύρια παραλλαγές, σε σοκολατάκι, σε μπλουζάκι, σε τσάντα, με διαφορετικά χρώματα, Μοναλίζα που χαμογελάει, Μοναλίζα με γυαλιά, διάφορα και με άλλα έργα τέχνης. Δεν μου έρχονται τώρα όλα στο μυαλό. Ο Σαλβαντόρ Νταλή είναι ένας που αλλάζουν το έργο του πάρα πολύ συχνά και διάφορα άλλοι καλλιτέχνες. Αυτό είναι το ωραίο στην τέχνη, ότι μπορείς να κάνεις παραλλαγές για να εκφράσεις διάφορα πράγματα. Δεν υπάρχουν ιερά και όσια στην τέχνη. Αν κάποιος εισέβαλε στο Ιστορικό Μουσείο της Αθήνας και έπαιρνε τη σημαία που φυλάσσεται εκεί και την έκυγε, και εγώ μαζί σας, παιδιά, θα ήμουνα και θα εξαγριωνόμουν. Αλλά δεν έγινε αυτό. Έγινε μια παραλλαγή σε ένα πίνακα. Και μάλιστα σε ένα πίνακα που απεικονίζει ένα γεγονός το οποίο αμφισβητείται ιστορικά. Mm-hmm. Οι περισσότεροι ιστορικοί, οι σύγχρονοι, δεν συμφωνούν ότι υψώθηκε Λάβαρος στην Αγία Λαύρα στις 25 Μαρτίου του 1821. Ο ίδιος ο παλαιόν πατρών Γερμανός στα απομνημονεύματά του δεν το αναφέρει. Έτσι. Υπάρχει... είναι στη σφαίρα του θρύλου. Είναι κακό να υπάρχει θρύλος? Όχι, δεν είναι κακό να υπάρχει θρύλος. Και άλλοι λαοί έχουν θρύλους στην ιστορία τους. Και σε άλλους τομείς του πνεύματος έχουμε θρύλους. Το ότι έπεσε το μήλο στο κεφάλι του Νεύτωνα είναι ένας θρύλος. Και μάλιστα τον διέδιδε ο ίδιος ο Νεύτωνας για να διασκεδάσει τους συνδετημόνες του. Δεν πάβει όμως να είναι θρύλος. Αυτό το πράγμα δεν συνέβη ποτέ. Και όμως το έχουμε δει σε χιλιάδες κινούμενα σχέδια, βιβλία, παροδίες, τα πάντα. Ένα αυτό. Προσωπικώς θεωρώ ατυχή την επιλογή αυτού του πίνακα. Γιατί τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα είναι ανθρώπινα δικαιώματα και δεν χρειάζονται την άδεια κανενός για να διεκδικηθούν. Είναι δικαιώματα που αυτά τα άτομα τα χρειάζονται για να ζήσουν. Ναι, κανονικά δεν θα έπρεπε να είναι αντικείμενο ψηφοφορίας. Έτσι. Και δεν χρειάζεται την ευλογία κανενός παπά και κανενός, καμιάς μορφής κύρους και εξουσίας. Άσε που η εκκλησία με τη μορφή που έχει σήμερα
έχει δείξει ότι μισεί αυτά τα άτομα. Δεν έχει θέση στους κόλπους της και τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Και όχι μόνο σήμερα. Και πάντα, έτσι, και διαχρονικά. Ναι. Οπότε δεν χρειάζεται αυτό. Τη θεωρώ λίγο ατυχή την επιλογή του συγκεκριμένου πίνακα. Mm-hmm. Παρ' όλα αυτά, καταλαβαίνω τις προθέσεις του δημιουργού και καταλαβαίνω και το μήνυμα και το υποστηρίζω το μήνυμα. Θα το ξαναπώ, τα δικαιώματα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας είναι ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτά τα άτομα δεν θα πάνε πουθενά, δεν θα εξαφανιστούν. Θέλω να ρωτήσω αυτούς όλους που διαμαρτυρήθηκαν, ποιος είναι ο απότερος σκοπός σας, ποιο είναι το end game σας? Να τους εξαφανίσετε αυτούς τους ανθρώπους, να τους βάλετε σε μία ντουλάπα, να μην τους ξαναδείτε ποτέ στη ζωή σας, να τους σκοτώσετε, τι θέλετε ακριβώς? Γιατί ο λογαριασμός, το άτομο που έχει το συγκεκριμένο λογαριασμό, ανήρθε σε ένα κολάζ με όλα τα μηνύματα που έλαβε σε προσωπικό μήνυμα στο inbox από αυτούς που δεν συμφωνήσανε με την ανάρτηση. Μόνο να σου κάψω την οικογένεια θέλω. Αυτό, μπιπ την Παναγία σου, μπιπ το Χριστό σου, να πεθάνεις από καρκίνο αύριο και εσύ και η οικογένειά σου. Σε ψάχνουμε ήδη άτομα. Σε κανένα μήνα υπολόγισε θα είσαι κάτω από το έδαφος. Μάλιστα. Ο Χριστός ακούει και γκρίνει, φαντάζομαι. Άμα ξαναδούμε κάτι τέτοιο, εκτός από νομικά θα κινηθούμε και αλλιώς. Εδώ οι που και οι λέ δεν θα υπάρχουν. Θέλουμε καθαρό έθνος. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να ψοφήσει όλο το LGBTQ community, να ησυχάσουμε. Αν λοιπόν εσείς θεωρείτε ότι αυτό το στόχο είχαν αυτοί που αγωνιστήκαν 200 χρόνια και σε αυτή τη χώρα αποσκοπούσαν, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Πάντως, ναι, εδώ φαίνεται πόσο επικίνδυνα μπορούν να γίνουν τα σύμβολα και η αδιαμφισβήτητη αποδοχή τους ως κάτι απόλυτο και ιερό. Ότι μπορούν να δικαιολογήσουν, ας πούμε, αυτού του είδους τις λεκτικές αγριότητες. Ναι. Και ξέρεις τι γίνεται. Επειδή υπάρχουν πολλές δολοφονίες ανθρώπων που δεν είναι κλασικοί άσπροι straight. Mm-hmm. Ναι, βεβαίως. Αυτή τη στιγμή και παντού αυτή τη στιγμή. Ναι, λέω, ναι. Συνέχεια μαθαίνουμε. Αυτή η προσκόλληση σε αυτά τα πράγματα μπορεί να προκαλέσει και δράσεις. Δεν είναι μόνο τα λόγια δηλαδή. Δεν είναι μόνο έλα μωρέ, στείλανε μερικά μηνύματα και τι έγινε. Είναι ότι δεν είναι έτσι. Δύο-τρεις από αυτούς μπορεί να αναλάβουν και δράση. Αν βρούνε την ευκαιρία. Έτσι, δεν είναι ότι θα πάνε μέσα στον κόσμο να αρχίσουν να μαχαιρώνουν και τα λοιπά, γιατί θέλουν να είναι και καλυμμένοι οι άνθρωποι. Δεν θέλουν να έχουν τίποτα νομικά μπλεξίματα. Και να μην ξανακούσω αυτό το υποκριτικό, δεν με ενοχλούν οι γκέι και οι λεσβίες, αρκεί να κρατάνε ό,τι κάνουν στην κρεβατοκάμαρά τους. Γιατί όντως το κρατάνε στην κρεβατοκάμαρά τους. Ξέρεις ποιος το βγάζει από την κρεβατοκάμαρά τους? Εσύ. Εσύ τους απολύεις από τη δουλειά σου μόλις μαθαίνεις ότι δεν είναι straight. Εσύ δεν τους θέλεις για δασκάλους των παιδιών σου μόλις μαθαίνεις ότι δεν είναι straight. Εσύ τους διώχνεις από το σπίτι που τους νοικιάζεις μόλις μαθαίνεις ότι δεν είναι straight. Εσύ τους φωνάζεις στο δρόμο. Εσύ τους κάνεις bullying. Εσύ όλα. Δεν το κάνουν οι ίδιοι. Εσύ είσαι ο υποκριτής. Mm-hmm. Εσύ τα κάνεις όλα. Δεν φταίνει αυτοί έτσι γεννήθηκαν. Τι γίνεται για αυτά τα φαινόμενα στην Ελλάδα? Τι γίνεται για τις θεραπείες μεταστροφής που τις βλέπω να διαφημίζονται και φρύτο? Τι γίνεται για όλα αυτά τα παιδιά που τα έχουν διώξει οι οικογένειές τους? Υπάρχει μέρημνα? Το να λες έφτιαξα μια επιτροπή δεν λύνει το πρόβλημα. Πρέπει να μορφώσεις και τον κόσμο. Σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στα σχολεία, θα το ξαναπούμε. Ναι, αυτό είναι απολύτως απαραίτητο. Έτσι. Σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στα σχολεία. Χθες. Και άσε την εκκλησία να σκούζει. Ναι. Αν σκούζει η εκκλησία, βέβαια, αυτό σημαίνει ότι κάποιοι ψηφοφόροι θα δυσαρεστηθούν. Ναι, δεν πάνε. Οπότε, ναι, είμαστε λίγο σε ένα αδιέξοδο.
Λοιπόν, και από ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία στη ζωή μου, την ιστορία κωμικοτραγική του νεοελληνικού κράτους 1830-1974 του Βασίλη Ραφαηλίδη, το οποίο προτείνω σε όλους σας να το διαβάσετε. Θα μου πείτε, ναι, ο Ραφαηλίδης ήταν αριστερός. Ναι, ήταν αριστερός και φαίνεται η μεροληψία του, σε ποια σημεία είναι μεροληπτικός, θα το καταλάβετε κι εσείς, δεν είστε χαζοί. Αλλά να το διαβάσετε, προτείνω. Θέλω αντί για πανηγυρικό, λόγω των 200 χρόνων, να διαβάσω το παράρτημα 20, που είναι στο τέλος του βιβλίου. Τουλάχιστον οι μισοί Έλληνες πιστεύουν πως έχουν κάποια αποστολή να εκτελέσουν στην παγκόσμια ιστορία. Τα πάντα καταραίουν σε αυτόν τον έρμο τόπο. Και εμείς συνεχίζουμε να πιστεύουμε στην ιστορική αποστολή μιας καθημαγμένης και χρεοκοπημένης Ελλάδας, που από τότε που υπάρχει ως κράτος, συντηρείται με δάνεια. Πιστεύουμε προφανώς πως οι ξένοι μας δανείζουν για να εκτελέσουμε την αποστολή μας, περί της οποίας πρώτος ομίλησε ο Μακρυγιάννης και τον κάναμε παντιέρα, γιατί πολύ μας βόλευε. Περί αποστολής μίλησε ακόμα και ο Μητσοτάκης. Ο πατέρας Μητσοτάκης, όχι ο Μωυσής. Υποσχέθηκε πως περίπου θα αναστήσει τον Αρχιμίδη και θα μας κάνει πυρηνική δύναμη. Τίποτα το καινούριο δεν υπάρχει στη συνταγματική ιστορία της Ελλάδας, από όπου αντλούμε το μεσιανισμό μας. Τα ίδια πράγματα, οι ίδιες επιδιώξεις, οι αμεταλλάκτως επαναλαμβανόμενες ιδεολογικές βάσεις και τα επακολουθούντα βραχυκυκλώματα συνιστούν την ουσία της ελληνικής πολιτικής ιστορίας. Η αυταρχικότητα του Καποδίστρια, που αποτέλεσε το φτηνό ιστορικό άλοθη για τη δικαιολόγηση της δολοφονίας αυτού του σπουδαίου Έλληνα, οι αυθαιρεσίες για τις οποίες κατηγορούνται όλοι οι Λίβδινοι βασιλείς, η συνεχής πολιτική κακοδαιμονία, τα αδιάκοπα πραξικοπήματα, η πληθώρα των νέων συνταγμάτων μετά από κάθε πραξικόπημα και το διαρκές εξωτερικό χρέος καθ' όλη τη διάρκεια της νεοελληνικής ιστορίας είναι ακριβώς η απόδειξη της αδυναμίας υπάρξεως της Ελλάδας ως κράτους. Μα επιτέλους θα καταλάβουμε πως η Νέα Ελλάδα δημιουργήθηκε σαν κράτος μόνο γιατί το ήθελαν οι μεγάλες δυνάμεις της εποχής εκείνης. Θα παραδεχτούμε κάποτε πως παρά τον πραγματικά ηρωικό μας αγώνα είχαμε ιτηθεί από τους συντριπτικά υπέρτερους Τούρκους και τελικά σωθήκαμε μόνο χάρη στην επέμβαση των μεγάλων δυνάμεων της εποχής που αναδιαμόρφωναν τον χάρτη της Ευρώπης μετά την πτώση του Μεγάλου Ναπολέοντα. Το ότι το σημερινό κράτος είναι ελληνικό και όχι αρβανίτικο ή ελληνοαρβανίτικο όπως ήθελε ο άλλος μεγάλος Έλληνας, ο Κολοκοτρώνης, οφείλεται αποκλειστικά στη βούληση των μεγάλων δυνάμεων. Γιατί τούτος ο τόπος δεν έχει εθνολογική ομοιογένεια παρά την ελληνική πλειοψηφία και ο Κολοκοτρώνης το ήξερε καλά και υπέστη τα πάνδυνα από αυτούς που προσπαθούσαν ντε και καλά να δημιουργήσουν ένα ενιαίο κράτος στη βάση ενός ενιαίου ελληνικού έθνους, γιατί έτσι βόλευε τους ξένους που δεν ήθελαν να μπλέκουν με πολλούς. Αυτή ήταν η αποστολή των Βαβαρών, να δημιουργήσουν ελληνικό εθνικό κράτος. Ακόμα και για την εθνικότητα του ελληνικού κράτους δεν αποφασίσαμε εμείς, οι κάτοικοι αυτού του τόπου, ασχέτως εθνικότητας, αλλά οι ξένοι. Γίναμε ένα κράτος ανισόρροπο και κακομοιριασμένο, που στηρίζεται στους μύθους που κατασκεύασαν κάποιοι και όχι στην πραγματική ιστορία. Κάθε φορά που θα μας προτείνουν ένα μύθο, τρέχουμε και σκοτωνόμαστε. Κάθε φορά που καλούμαστε να φροντίσουμε για το κράτος μας, το λαιλατούμε ανέσχυτα. Δεν το νιώθουμε δικό μας. Αυτά λοιπόν. Λοιπόν, ναι, εγώ ήθελα να πω απλώς ότι τα περί εθνικής περηφάνειας και όλα αυτά. Ναι, το έχουμε ξαναπεί άλλωστε νομίζω αυτό. Ναι, κάτι έχουμε ξαναπιάσει. Απλώς είναι ότι δεν υπάρχει κάτι ανθεληνικό στην παραλλαγή της σημαίας. Δεν είναι κάποιο στον οποίο έτυχε να γεννηθούν και να μεγαλώσουν κάποιοι άνθρωποι. Και αυτή η υπερβολική αγάπη, όπως την αναφέρει πολλοί κόσμος, λες και εμείς που δεν τρελαινόμαστε με τα σύμβολα και τα σύνορα και όλα αυτά, λες και εμείς θέλουμε να καταστραφεί αυτό το μέρος. Ναι, ναι, ναι. Είμαστε ανθέληνες. Αυτή η υπερβολική αγάπη οδηγεί σε υπερβολικές αντιδράσεις.
Οι οποίες είναι υπερβολικές γιατί δεν προσφέρουν και τίποτα. Δεν δίνεις κάτι ουρλιάζοντας και βρίζοντας. Επειδή έχεις κάποια σύμβολα τα οποία για σένα είναι αδιαμφισβήτητα. Όπως είπε και ο Μέγας George Carlin, δεν νιώθει ένα κόμπο στο λαιμό του και δεν συγκινείται κάθε φορά που βλέπει αστέρια και κόκκινες και λευκές ρίγες, γιατί η σημαία είναι ένα σύμβολο και όπως πολύ ωραία λέει στο τέλος, «And I leave the symbols to the symbol-minded». Ναι, το θυμάμαι αυτό. Είναι έτσι. Εκπληκτική σκέψη. Εκπληκτική. Αλλά είναι ότι, δεν ξέρω, εγώ νομίζω ότι κάνεις περισσότερο καλό στον τόπο στον οποίο γεννήθηκες, αν τον βλέπεις από μια πιο ουδέτερη σκοπιά και αν κοιτάς να έχεις και μια πιο κριτική ματιά. Αντί να λες στον κόσμο που προσπαθεί να... Ναι. Αλλάξει, να δώσει ιδέες για αλλαγές, αντί να τους λες αν δεν σ' αρέσει φύγε, ίσως θα ήταν καλύτερο να κάτσεις να σκεφτείς μήπως κάτι δεν πάει καλά. Γιατί μόνο έτσι μπορείς να τον βελτιώσεις αυτόν τον τόπο που κραυγάζεις ότι αγαπάς. Μάλιστα, να φύγουν λοιπόν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα από όλες τις χώρες να πάνε πού. Τώρα, ναι, άμα σκέφτονταν τόσο μακριά, δεν θα ήταν και αυτό που είναι αυτοί οι άνθρωποι που τα λένε αυτά. Και έχουν και την αυτοθυματοποίηση για να δικαιολογούν αυτές τις συμπεριφορές. Έτσι, δηλαδή πολλές φορές ακούσεις τα χαϊδεμένα παιδιά, οι LGBTQ που έχουν όλα τα προνόμια και εμείς τι κάνουμε. Στην Ελλάδα, ποια προνόμια, δείξτε μου τα προνόμια, ποια προνόμια. Ένα προνόμιο μπορείτε να μου πείτε που έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Στο μεταξύ, προνόμιο, ισότητα είναι προνόμιο. Προνόμιο είναι να έχεις περισσότερα από τους άλλους. Και ναι. Θα πάτε στην κόλλα, θα καείτε. Ναι, να πάμε στην κόλλα και να κάνουμε. Καλά, εντάξει. Ενώ εσύ, ας πούμε, που κάθεσαι και λες τέτοια πράγματα για ανθρώπους, εσύ είσαι special, στο παράδεισο έχεις... Ναι. Σουίτα. Άμα λες το Χριστό σου και στην Παναγία σου έναν άγνωστο, είσαι τέλειος. Ναι. Πολύ καλός. Καταπληκτικός. Φανταστικός. Σε αγαπάει πάρα πολύ ο Θεός. Ναι, άμα... Αγωνίζεσαι τόσο πολύ. Αλλά όχι. Εντάξει, μπορείς να λες ότι αγαπάς την πατρίδα σου τέλος πάντων. Που εντάξει. Εγώ ξεκάθαρα βγάζω φλίκτενες όταν τα ακούω αυτά τα πράγματα. Συγγνώμη, τι είναι η πατρίδα. Αυτό σου λέω. Τι είναι η πατρίδα. Τα βουνά και η θάλασσα είναι η πατρίδα. Δεν είναι οι άνθρωποι που ζουν μέσα σε αυτό το χώρο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνώ περισσότερο επειδή αυτό το πράγμα λέω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Σε. Κατηδίαν βέβαια, δεν το λέω δημόσια, γιατί όταν λες δημόσια τέτοια πράγματα κινδυνεύεις. Αλλά ναι, οι άνθρωποι είναι γάμο τα σκατά τους. Οι άνθρωποι είναι, δεν είναι τα λαγκάδια και οι βρυσούλες και... Αχ ρε γάμο τις μαλακίες τους. Ναι, αυτό είναι οι άνθρωποι. Και αν πας και κατηγορείς τον κάθε ένα που διαφωνεί μαζί σου ως ανθέληνα και ως εθνομηδενιστή. Εντάξει, εθνομηδενιστής δεν είναι κακό πράγμα. Τα σύνορα είναι μια μορφή βίας έτσι κι αλλιώς. Αλλά εκτός από αυτό, όταν επιμένεις τόσο πολύ και δεν λες να κάνεις ένα βήμα πίσω, να δεις καλύτερα αυτόν τον τόπο που τόσο πολύ λατρεύεις, να σκεφτείς, ρε μήπως κάτι δεν πάει καλά, μήπως κάτι λείπει, μήπως πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε λίγο διαφορετικά. Έτσι να κάνουμε μια απόπειρα ρε παιδί μου, να δούμε μήπως. Δεν χρειάζεται γιατί κοιμάτισε η ελληνική σημαία στον ISS, οπότε είμαστε καλυμμένοι. Ναι, αυτό. Όλα τα Photoshop, έχω δει όλα τα Photoshop με λίγο σκρολάρισμα στο Facebook, γαμώτο. Και ξέρεις τι, δεν θέλω να αρχίσω να μπλοκάρω κόσμο που τα κάνει αυτά, γιατί στο τέλος θα μείνω με 50 επαφές. Αλλά πρέπει να μπορούμε να τα βλέπουμε αυτά τα πράγματα, να τα βλέπουμε ότι συμβαίνουν, να μην
Να μην επαναπαυόμαστε, να μην νομίζουμε ότι επειδή έχουμε αυτές τις 50 επαφές που σκέφτονται με παρόμοιο τρόπο ότι σκέφτεται όλος ο κόσμος έτσι. Πρέπει να τα βλέπουμε για να ξυπνάμε. Και πρέπει να ουρλιάζουμε, γιατί αντίθετα με αυτούς που ουρλιάζουν πόσο αγαπάνε την πατρίδα τους και καμαρώνουν για τις τεράστιες σημαίες που απλώθηκαν στην... Ξέρω πού απλώθηκαν. Κάτι είδα εκεί πέρα στους καλλιδροκαφέδες. Το κρατούσε ο Χριστός λυτρωτής. Στο Ρίο του Ζανέιρο κρατούσε μια τεράστια ελληνική σημαία. Φυσικά, δηλαδή δεν είχαν τίποτα άλλο να κάνουν. Εκεί πέρα ο Μπολσονάρο τους είπε, λοιπόν παιδιά θα πάτε εκεί πέρα, θα βάλουμε εργάτες, θα κολλήσουν τη μία άκρη στο ένα χέρι και την άλλη άκρη της τεράστιας αυτής σημαίας στο άλλο, επειδή αυτό είναι που μας απασχολεί αυτή τη στιγμή. Εμάς εδώ στην Βραζιλία. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είναι λογικότατο. Δηλαδή, μέσα στο μυαλό αυτών των ανθρώπων που το χάψανε, είναι πολύ, πολύ normal, ρε παιδί μου, επειδή όλος ο κόσμος ευγνωμονεί αυτή εδώ την σκολικοειδή απόφυση των Βαλκανίων. Που εντάξει, όλα τα Βαλκάνια μια σκολικοειδής απόφυση είναι, αλλά τέλος πάντων. Απόφυση είναι ή υπόφυση, και το λέω και γίνομαι ρεζίλη τώρα. Όχι, απόφυση είναι η σκολικοειδής. Okay. Υπόφυση είναι ένα μέρος στη βάση του εγκεφάλου. Εντάξει λοιπόν, καλά το είπα. Αλλά θα το κρατήσω εδώ πέρα το δημόσιο για να φαίνεται ότι δεν ήξερα και δεν με νοιάζει να γίνω ρεζίλη. Όχι, δεν θα σ' άφηνα ποτέ εγώ να γίνεις ρεζίλη πρώτον. Πρώτον. Και δεύτερον, είναι καλό να ρωτάς. Είναι καλό να αμφισβητείς αυτό μου λες, Ροδάνθη, αυτό μου λες. Ότι είναι... Είναι καλό να αμφισβητείς. Να αμφισβητείς είναι καλό. Μα αυτό ήταν ένα σύμβολο αυτή η απόφυση. Θα σου πω κάτι που θα σου ανατινάξει τον εγκέφαλο κάτσε τώρα. Λίγο, κάτσε λίγο. Και την υπόφυση. Το χρειάζομαι τον εγκέφαλο όμως. Καλύτερα να μην μου το πεις. Τις απόψεις σου δεν τις παντρεύεσαι. Μπορείς να τις αλλάξεις ανά πάσα στιγμή. Μα δεν είναι αυτό ένδειξη αδυναμίας? Πώς θα φανώ αν αλλάξω την άποψή μου? Όχι, δεν είναι. Μα θα με κρίνει ο κόσμος. Θα μου λέει ότι είμαι αδύναμος χαρακτήρας. Θα μου λέει τέτοια κακά πράγματα τα οποία δεν είναι καλό να μου λέει ο κόσμος. Εμένα με νοιάζει η γνώμη του κόσμου πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντική. Θα σου πω ένα μυστικό. Ο κόσμος πάντα θα κρίνει ό,τι και να κάνεις. Mind blown. Totally. Δεν το περίμενα, δεν το φανταζόμουν. Έχω μείνει άφωνος, άσχετα αν μιλάω. Δηλαδή, τι θα έκανα, θα καθόμουν έτσι. Έχεις μείνει παγωτό κασάτο. Τι? Έχεις μείνει παγωτό κασάτο. Ποιος βάζει παγωτά σε κάσες? Δεν σημαίνει αυτό, ρε, το παγωτό κασάτο. Τι σημαίνει και για ποιο λόγο υφίσατε? Λεξικό της νέας ελληνικής. Να στο δώσω τον ορισμό κατευθείαν. Κάνεις τον έξυπνο. Ποιος βάζει τα... Κάσα πρέπει να βγαίνει. Σπιτικό. Κασάτο. Το παγωτό που είναι συσκευασμένο σε τετράγωνο κουτί και προσφέρεται κομμένο σε φέτες. Ούτε εντάξει. Σπιτικό λοιπόν. Παλιά λοιπόν τα παγωτά δεν ήταν ατομικά στο ψυγείο. Mm. Τα βάζανε σε μεταλλικά κουτιά τετράγωνα και τα... βγάζαν, τα ξεφορμάραν και τα κόβανε σε φέτες. Μάλιστα. Πώς ήταν η Βιενέτα. Ναι, ξέρω. Κατάλαβα. Ναι, κάπως έτσι. Μάλιστα. Και η κάσα δεν έχει πρώτη έννοια το φέρετρο. Ναι. Όχι, και εγώ δεν εννοούσα το φέρετρο, εννοούσα την κάσα που βάζουν τις μπύρες, ξέρω εγώ. Ναι, εντάξει. Κέις. Ναι, είδες ετυμολογικά κασάτα από το αραβικό κάζα σημαίνει βαθύ πιάτο, είδες. Okay. Να το μάθαμε κι αυτό. Κοίτα. Και φαντάζομαι μετά επειδή είναι βαθύ το φέρετρο, γι' αυτό πήρανε τη λέξη. Ίσως είναι απλώς ένας εφημισμός. Ναι, μπορεί. Λοιπόν, είναι η σειρά σου να πεις. Είναι η σειρά μου να πω. Λοιπόν, από το βιβλίο The Giant Bathroom Reader έχω επιλέξει καμιά εξινταριά ιστορίες, τις οποίες δεν θα τις πω όλες τώρα, προφανέστατα.
Λοιπόν, ανάλογα με το πιο επίσημο, πια επίσημη εξήγηση της Εκκλησίας πίστευες, ο Μαύρος Θάνατος, η βουβονική πανόλη εκεί πέρα στα, γύρω στα 1350, είχε προκληθεί επειδή φορούσες κάτι συγκεκριμένα παπούτσια, επειδή πήγαινες στο θέατρο ή επειδή έκανες παρέα με μάγισσες. Άμα φορούσε συγκεκριμένα παπούτσια και πήγαινε στο θέατρο με μάγισσες. Νομίζω ότι εσύ ήσουν ο ασθενής μηδέν και έχεις προκαλέσει όλο αυτό το κακό στον κόσμο. Λοιπόν, το μόνο σημείο στο οποίο οι καθολικοί στην Αγγλία και στην Ισπανία συμφωνούσαν απολύτως ήταν ότι η αρρώστια ήταν η απάντηση του Θεού για κάτι ή κάτι άλλο, και έτσι η τιμωρία της μαστίγωσης θα μπορούσε ίσως να το, να το αλλάξει, να κόψει λίγο την πορεία του, να ανακόψει την πορεία αυτής της ασθένειας. Ο Πάπας διέταξε μια μαζική επίδειξη δημόσιου μαστιγώματος και χιλιάδες άνθρωποι τριγυρνούσαν στην Ευρώπη μαστιγώνοντας τον εαυτό τους. Ναι. Άλλη δημοφιλής θεωρία ήταν ότι η αρρώστια είχε προκληθεί από τους Εβραίους, οι οποίοι δηλητηρίαζαν τα αποθέματα νερού. Και έτσι, για άρα, Εβραίοι που φορούσαν συγκεκριμένα παπούτσια και πήγαιναν στο θέατρο με μάγισσες αφού είχαν πρώτα δηλητηριάσει το νερό. Εντάξει, αλλά, το έχω. Αλλά για να είναι σίγουρος ο κόσμος, έτσι ρε παιδί μου, να είμαστε 100% σίγουροι, δεκάδες χιλιάδες Εβραίοι περικυκλώθηκαν και δολοφονήθηκαν στην πυρά ή στην κρεμάλα. Έτσι, έτσι, ένα προληπτικό μέτρο. Ναι. Να έχουν τα μέντε τους που λέμε στην Κρήτη. Ναι. Και αυτά συμβαίνουν όταν έχει τόσο πολύ εξουσία η Εκκλησία. Γιατί, δεν νομίζω ότι θα ήταν πολύ διαφορετικά αν σήμερα μπορούσαν να κάνουν τα ίδια. Δεν νομίζω ότι θα επέλεγαν να μην τα κάνουν. Συγγνώμη, δεν βλέπεις τι γίνεται στην Αμερική με τους Ασιάτες. Βρε, δεν είναι μόνο στην Αμερική. Αυτά τα μηνύματα που διάβασες προηγουμένως. Αν αυτοί οι άνθρωποι είχαν λίγο, έτσι, λίγο την άδεια από κάποιον που έχει εξουσία. Ναι. Θα τα βλέπαμε αυτά. Θα τα βλέπαμε. Τώρα απλώς διαβάζουμε την οργή τους. Εννοείται. Λοιπόν, you ready? Bielefeld. Bielefeld, ναι! Ακούμε. Ακούμε προσεκτικά. Αμήνια, εγώ και η... Αμήνια. Τι? Is it the best the fans the world? Und unsere Herz schlägt nur für dich. Αμήνια, Bielefeld. Δεν είμαστε ένα podcast που λιδωρεί και περιφρονεί τον επαγγελματικό αθλητισμό. Πότε το έχουμε πει από αυτό? Εγώ το λέω για μένα. Εσύ το λες από μόνος. Ναι. Ωραία. Ξέρω, λοιπόν, να προλάβω να μας θέσω ως τέτοιο podcast. Να μας θεσπίσω ως τέτοιο podcast στη συνείδηση του κόσμου. Το Bielefeld λοιπόν είναι μία πόλη στο κρατήδιο της Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας, στη Βεσφαλία, έτσι, και είναι στα βορειοδυτικά του κρατηδίου, μακριά από τις μεγάλες πόλεις, όπως είναι η Κολονία, όπως είναι το Έσεν, όπως είναι το Ντίσελντορφ, όπως είναι το Ντόρτμουντ. Και είναι σχετικά άγνωστη σε σχέση με τις μεγάλες πόλεις που είναι στην κοιλάδα του Ρουρ, έτσι. Και γιατί δεν είναι πολύ μεγάλη βιομηχανική πόλη, παρόλο που έχει βιομηχανία, δεν είναι αγροτική πόλη. Και επειδή δεν βρίσκεται κοντά σε ποτάμι. Δηλαδή συνήθως οι μεγάλες πόλεις στη Γερμανία είναι κοντά σε κάποιο ποτάμι. Κάποιο ποτάμι της διαπερνά είναι κοντά σε κάποια κοιλάδα ποταμού. Έτσι. Πώς ξεκινήσε η συνωμοσία του Bielefeld? Το 1994
ένας Γερμανός ονόματι Άχιμ Χέλτ σπούδαζε στο Πανεπιστήμιο του Κίελου. Ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανολόγος ηλεκτρονικών υπολογιστών. Έτσι. Και πήγε σε ένα πάρτι και εκεί που διασκέδασε στο πάρτι και μιλούσε με διάφορα άτομα, ένας φίλος του συστήθηκε με κάποιον δίπλα του. Αυτό το άτομο είπε ότι έχει γεννηθεί στο Μπίλεφελτ και ο φίλος του απάντησε «Δεν το πιστεύω». Το «Δεν το πιστεύω» όμως στα γερμανικά αποδίδεται με τη φράση «Das gibt's doch gar nicht», το οποίο κατά λέξη μεταφράζεται «Αυτό δεν υπάρχει». Έτσι, είναι μια πολύ τετριμένη φράση, λέμε κάθε μέρα. Έτσι, όταν γίνεται κάτι που δεν πιστεύεις ή κάτι αναπάντεχο, λες, τα σκέψεις το κάνει. Οπότε, αντί να την ακούσει όπως συνήθως την άκουγε ο Άχιμ, αυτή τη φράση, την άκουσε κατά λέξη. Δηλαδή κατάλαβε ότι ο φίλος του είπε ότι το Μπίλεφελντ δεν υπάρχει. Οπότε, επηρεασμένος από μία άλλη συζήτηση που είχε σε ένα άλλο πάρτι που είχε πάει, που μίλαγε με μία κοπέλα που την ενδιέφερε πολύ το New Age. Ξέρεις τι είναι το New Age, κρυσταλλοθεραπεία, Reiki, ξέρεις όλες αυτές οι βλακίες. Ναι. Όλα αυτά. Δεν υπήρχε Γκουπ το 1994, αλλά τέλος πάντων όλες αυτές οι αντιεπιστημονικές παρούφες, αποφάσισε να γράψει ένα post στο τότε αναδυόμενο ίντερνετ. Δεν ήταν ακόμα το ίντερνετ όπως το ξέρουμε, με την μορφή που το ξέρουμε τώρα. Εκείνη την εποχή ήταν περισσότερο message boards. Δηλαδή έγραφες μηνύματα και τα αναρτούσε σε μία συγκεκριμένη σελίδα που ήταν θεματική, έτσι. Οπότε αυτός το έγραψε σε μία σελίδα που ονομαζόταν Dead, από τα αρχικά του Deutschland, έτσι, Γερμανία, Bizarre, περίεργο. Λοιπόν, η θεωρία αποτελείται από τρεις βασικές ερωτήσεις. Ξέρεις κανέναν από τον Bielefeld? Έχεις πάει ποτέ στο Μπίλεφελτ? Ξέρεις κανέναν που έχει πάει στο Μπίλεφελτ? Λοιπόν, η πλειονότητα των αναγνωστών ήταν αναμενόμενο να απαντήσει όχι σε αυτές τις ερωτήσεις. Αν κάποιος απαντούσε ναι σε οποιαδήποτε από αυτές τις ερωτήσεις, τότε του ανακοινωνόταν ότι ήταν μέρος της συνωμοσίας. Ο Χέλτ έγραψε ένα τελείως τρελό κείμενο ότι υπάρχουν κάποιοι με το κάπα κεφαλαίο οι οποίοι άλλοι το μετέφρασαν ότι εννοείται η CIA, άλλοι μετέφρασαν ότι εννοείται η Mossad, άλλοι μετέφρασαν ότι είναι η... Πώς το λένε, εξωγήινοι. Λοιπόν, έχουν φτιάξει το Μπίλεφελντ, το οποίο είναι μια ψεύτικη πόλη. Okay. Ότι μέσα στο Πανεπιστήμιο του Μπίλεφελντ κρύβεται ένα διαστημόπλιο. Και ότι όσοι ζουν και εργάζονται στο Μπίλεφελντ είναι πράκτορες. Συμπεριλαμβανομένης της ομάδας της Αρμίνια που τότε έπαιζε στην Bundesliga. Οπότε και όλοι οι παράγοντες, οι παίκτες, ο προπονητής ήταν μέρος της συνωμοσίας. Λοιπόν, και το πόστερ στο message board, όπως είπαμε, για πλάκα. Τι γίνεται όμως? Εκείνη την εποχή γινόντουσαν έργα γύρω από τον Μπίλεφελντ και όλες οι έξοδοι για την Autobahn ήταν κλειστές. Okay. Οπότε
Αν προσπαθούσες από την Autobahn να στρίψεις, να μπεις μέσα στο Bielefeld, δεν μπορούσες. Γιατί ήταν κλειστά λόγω έργων που γινόντουσαν. Έτσι, για τη διαπλάτηση του δρόμου. Από ό,τι έχω καταλάβει. Οπότε, βλέποντας αυτό και λόγω της σχετικής... λόγω του ότι δεν ήταν τόσο δημοφιλής η πόλη, ακόμη και μέσα στην ίδια τη Γερμανία, η συνωμοσία εξαπλώθηκε σαν, τι να πω, σαν πυρκαγιά. Σαν το σοπ του Σταυρού πάνω στο πύργο του Άιφελ. Πραγματικά. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Χέλτ, ο οποίος έχει δώσει άπειρες συνεντεύξεις από τότε και ο οποίος είπε ότι δεν φανταζόταν ποτέ ότι θα πάρει τέτοιες προεκτάσεις ή αυτή η χαζομάρα που έγραψε, εν πάση περιπτώσει, και η πλάκα που έκανε στους διαχειριστές της σελίδας, είπε ότι είχε συναντήσει κάποιον από ένα χωριό της Νέας Ζηλανδίας. Okay. Αφού είχε ακούσει και είχε πιστέψει την συνωμοσία του Bielefeld, ότι το Bielefeld δεν υπάρχει, και είχε ταξιδεύσει στη Γερμανία για να το διοπιστώσει η διήσωμαση. Έχουν γίνει τρομερά σκηνικά ανά τα χρόνια, με φοιτητές να περνάνε στο Bielefeld και να παίρνουν τηλέφωνο κλαίγοντας την... κεντρική υπηρεσία που δίνει τις θέσεις, τις αιστείες στα πανεπιστήμια εδώ στη Γερμανία, λέγοντας ότι γιατί τους έδωσαν μία θέση στην αιστεία του Πανεπιστημίου του Bielefeld, αφού το Bielefeld δεν υπάρχει. Ατυχήματα με αυτοκίνητα που έχουν πινακίδες BI, που είναι οι πινακίδες από τον Bielefeld, με άτομα να βγαίνουν έξω από τα αυτοκίνητά τους έντρομα και να παρακαλάνε να μην τους κάνουν τίποτα, φοβόμενοι ότι αυτοί που οδηγούν το αυτοκίνητο είναι πράκτορες και ότι θα τους σκοτώσουν επί τόπου. Το περίεργο είναι ότι στο Bielefeld έχει την έδρα της μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες της Γερμανίας, που φτιάχνει, είναι κάτι σαν τον Γιώτη στην Ελλάδα, φτιάχνει υλικά για ζύμες και για γλυκά και είναι και ο μεγαλύτερος παραγωγός κατεψυγμένης πίτσας στη Γερμανία. Τώρα, πώς το Bielefeld δεν υπήρχε, αλλά ο κόσμος εξακολουθούσε να τρώει κατεψυγμένη πίτσα από το Bielefeld, εγώ δεν το έχω καταλάβει, αλλά τέλος πάντων. Ναι, ποιος θα το φανταζόταν ότι είχε τρύπες σε θεωρία, Η συγκεκριμένη θεωρία έχει αποδειχτεί πολύ χρήσιμη για τους ερευνητές, γιατί μπορούν να δούνε πώς ξεκίνησε, πώς εξελίχθηκε, σε ποιο σημείο προστέθηκαν στοιχεία που αφαιρέθηκαν, πότε έχασε τη σημασία της ανά το χρόνο, ας πούμε. Έχουν γραφτεί μέχρι και μελέτες πάνω στη θεωρία το Bielefeld δεν υπάρχει. 2019 λοιπόν, ακριβώς 25 χρόνια μετά την δημοσίευση της θεωρίας ότι η πόλη τους δεν υπάρχει, ο δήμαρχος του Bielefeld ανακοίνωσε το καλοκαίρι ότι θα δώσει 1 εκατομμύριο ευρώ σε όποιον αποδείξει ότι η πόλη του δεν υπάρχει. Στάλθηκαν πολλά paper, από τελείως τρόλο paper μέχρι και σοβαρά paper από πανεπιστήμια ανά την Ευρώπη και τα λοιπά, που εκδόθηκαν σε ένα τόμο από την ίδια την πόλη. Φυσικά κανένας δεν απέδειξε ότι η πόλη δεν υπάρχει. Οπότε τον Σεπτέμβριο του 2019 τοποθετήθηκε ένα τεράστιος βράχος σε μια πλατεία στο Bielefeld που γράφει ότι το Bielefeld όντως θεωρία συνωμοσίας Bielefeld 1994-2019 die gibt's doch, δεν υπάρχει η θεωρία συνωμοσίας, είναι ψέμα, και έχει πάνω ένα QR code που αν το σκανάρεις μπορείς να βρεις το αρχικό κείμενο του Held.
όπως το είχε ποστάρει στο message board. Αυτά. Όμορφα πράγματα. Ναι, ναι, ναι. Μας το φιλούσες καιρό αυτό για να μας το εξιστορίζεις. Λοιπόν, το Bielefeld υπάρχει, ζω 20 χιλιόμετρα μακριά του, είναι μια αρκετά όμορφη πόλη. Είναι γενικότερα λίγο αδιάφορη, δεν έχει πολλά μνημεία, έτσι, πράγματα για να δείτε. Αλλά εντάξει, υπάρχει. Και δεν είναι πράκτορες αυτοί που ζουν εκεί, γιατί αν είναι πράκτορες έχω παντρευτεί έναν. Ναι, βασικά οι πράκτορες έτσι είναι. Δεν λένε πουθενά ότι είναι πράκτορες. Σωστά. Οπότε... δεν ξέρεις. Όχι. Όταν βγεις στη σύνταξη, μπορεί να σου πει. Α, εντάξει, θα περιμένω. Λοιπόν... υπήρχε ένα πρόβλημα για τη Μεσαιωνική Εκκλησία, τη Χριστιανική Μεσαιωνική Εκκλησία. Κάθε φορά που μία έγκυος γυναίκα πέθαινε, επειδή τα αβάπτιστα μωρά δεν επιτρεπόταν να βαφτιστούν στα χριστιανικά νεκροταφεία. Και έτσι συχνά... όχι να βαπτιστούν, να ενταφιαστούν. Ναι, σωστά, σωστά. Συγγνώμη. οπότε συχνά το έμβριο το βγάζανε από το πτώμα της μητέρας και το θάβανε έξω από το νεκροταφείο σε μη ιερό έδαφος. Ναι. Ναι. Ωραίοι άνθρωποι, έτσι. Καταπληκτικοί. Επίσης, πολλοί έτσι από τους πρώτους χριστιανούς μοναχούς και τις μοναχούλες πίστευαν ότι τα σωματικά υγρά των πεθαμένων, ειδικά αυτά των Αγίων και των ανθρώπων του κλήρου, είχαν έτσι ειδικές φαρμακευτικές και θεραπευτικές ιδιότητες. Οπότε για να φτιάχνανε τώρα εκεί πέρα κάτι έλαια και αλυφές και τέτοια με... μαντεύετε τι πρόκειται να πω. Όχι, όχι. Τα πάντα, μέχρι και το κερί των αυτιών. Σταμάτα. Μπορώ να τα πω όλα ένα-ένα εδώ πέρα, αλλά δεν θα τα πω. Αχ, μην τα πεις. Δεν θα τα πω. Ωχ, Θεούλη μου. Ωραία. Ναι. Πράγματα. Λοιπόν, το τέλος του 17ου αιώνα ήταν κοινή πίστη όλων των γιατρών ότι αν κάποιος πνιγόταν στη θάλασσα ή σε κάποιο ποτάμι και τον βγάζανε έξω στην όχθη, ένας τρόπος για να τον σώσουν, μιας και είχε πάει νερό στους πνεύμονές του, ήταν να του φυσήξουν καπνό από πίσω. Στον κόλο! Ναι, ναι, από το όρθο. Οπότε, κατά μήκος του Τάμεση, ανατακτά διαστήματα, υπήρχε ένας σταθμός όπου υπήρχε κάτι σαν φυσούνα. Πώς να το πω, πώς είναι αυτό που έχουν οι σιδηρουργοί και βάζουν αέρα στη φωτιά και γίνεται πιο δυνατή η φωτιά. Ένα τέτοιο, πιο μικρό, το οποίο είχε ένα κύλινδρο στην άκρη όπου βάζανε τον καπνό, το ανάβανε και το βάζανε εκεί μέσα, δημιουργούταν καπνός και το διοχέτευαν στο παχιέντερο του ανθρώπου που βγάζαν από το νερό και έτσι πιστεύουν ότι τον σώζουν ή την σώζουν. Λοιπόν, μένουμε στην Αγγλία. Ο βασιλιάς William I. William ο πρώτος. William I βλέπω εδώ να λέει. Τι William I, μωρή. Και επίσης, γιατί William και όχι Γουλιέλμος. Γιατί... Κάρολος και όχι Τσάρλς. Γιατί Χάρη και όχι Χαράλαμπος. Αυτό το έχουμε πει. Ή θα τα μεταφράσουμε. Γιατί Φίλιππος και όχι Φίλιπ. Γιατί Ελισάβετ και όχι Ελίζαμπεθ. Γιατί Καμίλα και όχι Κάμελ. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Δεν τη λένε Καμέλ, Καμίλα τη λένε. Ναι, το ξέρω. Ωραία.
Και το όνομά της δεν έχει σχέση με το ζώο, έχει σχέση με το, με την, με το λουλούδι, με την καμέλια. Αυτό δεν το ήξερα, αλλά το ήξερα ότι δεν είχε να κάνει με το ζώο. Εντάξει, δεν είμαι και τόσο, και τόσο δεν αστυχή. Δεν έχει να κάνει με το ζώο, έχει να κάνει με την, με την καμέλια. Με ναι, το... ναι, ρε, εσύ, αυτό το τελευταίο δεν το είπα για, να, για κανονικά. Ναι, κοίταξε να δεις. Ή θα τα μεταφράζουμε όλα τα ονόματα τα οποία είναι γελία, ή δεν θα μεταφράζουμε κανένα. Ακριβώς. Ή ωραία. Κανένα. Δεν μπορείς να πεις όμως William 1. William 1. Ναι, δεν μπορείς να το πεις αυτό. Μόλις το είπα και το λέω συνέχεια. Και θα το λέω συνέχεια. Θα το λέω για πάντα. Έχει πιο πολύ πλάκα έτσι. Είναι πιο, πολύ πιο γέλιο. Είναι βασιλιάδες. Ναι, καλά. Τους αξίζει μόνο αυτή... γιλωτίνα και γελιοποίηση. Από αυτή την άποψη είμαι μαζί σου. Βεβαίως. Εσύ θα είσαι το καλύτερο φιλαράκι με το Ρομπεσπιέρο. Θα είσαι τα γολιτάρια. Δεν ξέρω, όχι. Αυτός τα βάλε με υπερβολικά πολύ κόσμο. Δεν ναι, κάπου το έχασε, ναι. Ναι. Δεν δηλαδή... χάσουν τόσο αιμοσταγείς, πιστεύεις. Ναι, αν θα ήμουν φιλαράκι με τον Maximilien Robespierre, ναι. Πιθανότατα και το δικό μου κεφάλι θα κυλούσε κάποια στιγμή. Ναι. Εγώ θα ήθελα να ήμουν φίλη του μόνο και μόνο για να σώσω τη ζωή του... του Λαβουαζιέ. Όχι, του Λαβουαζιέ. Ναι, πολλοί κόσμος. Εντάξει, τώρα... Και πολύ άλλο κόσμο που δεν έφταιγε, έτσι. Ναι, αυτό. Υπερβολικά πολλά κεφάλια πέσανε. Ναι, το χάσανε τον έλεγχο. Ναι, εντάξει. Και είναι και μια περίοδος πολύ ενδιαφέρουσα η περίοδος της τρομοκρατίας στη Γαλλία. Για να διαβάζεις. Ναι. Συνέχισε. Λοιπόν, ο βασιλιάς, λοιπόν, ο William 1, κατάργησε την θανατική ποινή στην Αγγλία. Τι λες? Αλλά όχι επειδή ήταν καλός άνθρωπος, αλλά γιατί... επειδή προτιμούσε να ευνουχίζει, να, τον άθλιο. Κόβει, να παραμορφώνει και να τυφλώνει ανθρώπους αντί για να τους σκοτώνει. Έτσι ώστε να περπατάνε και να αποτελούν την ζωντανή απόδειξη της αρχής του. Ότι εγώ έχω, I have the authority. Και αυτό το αποδεικνύει. Ναι. Ο άθλιος. Άντε πες άλλο ένα, γιατί έχω μιλήσει πολύ σε αυτό το επεισόδιο. Λοιπόν, μια στιγμή θα βρω κάτι. Δεν αμφιβάλλω. Δεν σε έχω αμφισβητήσει ποτέ, νομίζω. Κακώς, θα έπρεπε. Γιατί? Γιατί όλα μπορούν να αμφισβητηθούν. Ναι, αλλά είσαι ο συνεργάτης μου. Ναι, αλλά δεν έχει σημασία. Κοιτάω να κάνουμε ένα αξιοπρεπές podcast και γι' αυτό που χρειάζεται αλληλό αμφισβήτηση. Κοίταξε, σχεδίαζα να σε αμφισβητήσω από το 20ο επεισόδιο και μετά, αλλά άμα θες από τώρα θα αμφισβητώ από τώρα, δεν έχει πρόβλημα. Εντάξει, σε 3 εβδομάδες θα βγει το 20ο επεισόδιο, μπορείς να αρχίσεις τότε άμα θες. Εντάξει. Λοιπόν, δύο πολύ γρήγορα. Ένα δηλαδή πολύ γρήγορο και ένα λιγότερο γρήγορο. Οι κανίβαλοι στα νησιά Φίτζι, κατά τη διάρκεια του δείπνου, πάντα κρατούσαν τον εγκέφαλο των θυμάτων σαν ένα μεζέ για τις κυρίες. Λοιπόν, υπήρξε μια στην Κίνα υπήρξε ένας λοιμός το 206 προκοινής εποχής που με γιώτα ή με ομικρογιώτα λοιμός, πείνα. Α, με γιώτα. Όχι αρρώστια, ναι, πείνα. Εντάξει, με γιώτα. Λοιπόν, σκότωσε τον μισό πληθυσμό και η ανθρώπινη σάρκα έγινε μέρος της δίαιτας. Αχα, μάλιστα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά τους έμεινε έτσι, το γούστο ακόμα και μετά από το λοιμό. Δηλαδή, κατά τη δυναστεία λέει τον Tang. Acquired taste. Ναι, κάπως, ναι, αυτό, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Μπορεί ίσως να τους άρεσε εξ αρχής. Ναι, μπορεί. Για την μπύρα το έχω ακούσει ότι είναι acquired taste. Κάτι που δεν το καταλαβαίνω με τίποτα μετά από την πρώτη μου επαφή με μπύρα πέρσι. Που ήταν χωρίς αλκοόλ, έτσι. Να το, ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό είναι άσχετο. Κατά τη δυναστεία λέει τον Tang, τέλη 1 του και αρχές 10ου αιώνα, ο κανιβαλισμός επιτρεπόταν από τον νόμο και η ανθρώπινη σάρκα
πολλούνταν δημόσια στις αγορές, στα παζάρια. Ναι, δηλαδή έχουμε, ξέρω εγώ, αγελάδα, έχουμε σκαντζόχυρο και έχουμε και το γειτονά σου. Ωραία. Μια χαρά. Όπως εδώ στη Γερμανία έχουμε κρεοπολία που πουλάνε κρέας αλόγου. Αυτό είναι από τα λιγότερο σοκαριστικά πράγματα που θα μπορούσα να ακούσω. Ναι, δεν είναι και δεν είναι τόσο δημοφιλή, δηλαδή δεν έχουμε σε κάθε γωνία. Ναι. Θέλω να το σκέφτεστε. Όχι, έτσι. Υπάρχει. Εδώ ας πούμε, κυρίως έτσι γύρω στον Δεκέμβριο, έχω δει να βάζουν, έχουν στα σούπερ μάρκετ τώρα, σε μικρές συσκευασίες, κρέας από καγκουρό, από κροκόδιλο. Από κροκόδιλο! Και από κροκόδιλο έχω δει, ναι. Και ελάφι. Δηλαδή πράγματα που είναι ελάφι, πιο ναι. Γιορταστικά. Ελάφι έχω μαγειρέψει κιόλας. Και ελάφι και ζαρκάδι. Δεν μπορώ να πω ότι τρελάθηκα. Αναλαμβάνεις τα ηνία ή να συνεχίσω εγώ? Λοιπόν, όσο ψάχνεις να πω ένα γρήγορα. Ναι, πες. Λοιπόν, όταν ο αυτοκράτορας της Αιθιοπίας, ο Μενελίκ II, άκουσε για το εξαιρετικό σπουδαίο νέο τρόπο εκτέλεσης, την ηλεκτρική καρέκλα, αποφάσισε να παραγγείλει μία. Και όταν έφτασε, τέλος πάντων, διαπίστωσαν ότι υπήρχε ένα πρόβλημα. Δεν λειτουργούσε γιατί η Αιθιοπία δεν είχε ηλεκτρισμό. Και έτσι τη μετέτρεψε στο νέο του θρόνο. Ναι. Ναι. Αχ, μάλιστα. Λοιπόν, ο Δούκας του Wellington, εκτός από στρατηγός, διετέλεσε και πρωθυπουργός του Ηνωμένου Βασιλείου. Το πραγματικό του όνομα ήταν Arthur Wellesley. Είχε Αγγλο-Ιρλανδική καταγωγή και έχει δώσει το όνομά του στις ψηλές μέχρι το γόνατο μπότες υπασίας, που στα αγγλικά ονομάζονται Wellingtons, αυτές οι μπότες. Έχει δώσει το όνομά του στο Beef Wellington, το μοσχαράκι Wellington, το οποίο είναι μία συνταγή με φιλέτο μοσχαριού, το οποίο μαγειρεύεται μέσα σε σφολιάτα, αφού έχει τυλιχτεί με μία λεπτή κρέπα και ντουσέλ μανιταριών. Ντουσέλ είναι ψιλοκομμένα μανιτάρια που τα έχεις περάσει λίγο από τη γάνη. Δεν ξέρουμε γιατί η συνταγή πήρε το όνομά του. Οι μπότες πήραν το όνομά του γιατί τις φορούσε στη μάχη. Επίσης, έδωσε το όνομά του σε πάρα πολλές πόλεις ανά τον κόσμο, στην Αμερική, στην Αυστραλία και στη Νέα Ζηλανδία, όπου η πρωτεύουσα ονομάζεται Wellington. Και Wellington επίσης ονομάζεται το σκυλί σε ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία των τελευταίων ετών, το βιβλίο του Mike Hatton, The Story of the Dog in the Night Time, που είναι πολύ ωραίο και να το διαβάσετε. Αυτά. Εντάξει, λοιπόν. Αυτά ήθελα να πω. Θα το διαβάσουμε. Ναι, και έχει πάρα πολλά Wellington. Δηλαδή, άμα σας πει, κάποιος θα πάω στο Wellington, θα πρέπει να το ρωτήσετε σε ποιο Wellington από όλα τα 40-50 που υπάρχουν ανά τον κόσμο. Νομίζω ότι το default Wellington είναι της Νέας Ζηλανδίας. Οι πιο πολλοί αυτό ξέρουν, ναι. Ναι, ακριβώς. Και είναι καθήκον του ταξιδευτή να σου διευκρινίσει αν πηγαίνει σε κάποιο από τα άλλα. Ναι. Άποψή μου πάντα. Συγγνώμη αν ενόχλησα. Την καλησπέρα μου. Όχι, δεν ενόχλησες. Γνώμη μου. Εντάξει. Γνώμη μου. Δεν ξέρω αν ενόχλω. Ακριβώς έτσι. Γνώμη μου. Λοιπόν, ο βασιλιάς James 1
Ήταν. Ποιανού τώρα, James ο ένα. Της Αγγλίας. Της Αγγλίας. Στην Αγγλία, στην Αγγλία. Ναι, στην Αγγλία είναι James. Ο Χαμές που λένε και οι φίλοι μας Μεξικάνοι. Ναι, αλλά αν ήταν στο Μεξικό θα έλεγα Χαμές. Αλλά δεν νομίζω να είχαν κανένα βασιλιά Χαμές στο Μεξικό. Ένα αυτοκράτορα Μαξιμίλιαν είχαν, που ήταν και από την Γερμανία, από την Αυστρία, κάτι τέτοιο. Φτάσανε οι Γερμανοί μέχρι το Μεξικό, τι λες? Ναι, ναι. Και, και είχαν κάνει και πόλεμο με τη Γαλλία. Δηλαδή. Ενδιαφέρον το πράγμα. Ωραία πράγματα, ναι. Mm. Εδώ και η Βραζιλία είχε αυτοκράτορα. Α, ναι, αυτό το ξέρω. Ναι, και όχι μόνο αυτό. Για ένα διάστημα. Mm. Πρωτεύουσα της Πορτογαλίας ήταν το Ρίο Ντε Ζανέιρο. Έλα, αυτό δεν το ήξερα. Ναι, γιατί ο βασιλιάς της Πορτογαλίας τους είχε παρατήσει στη μοίρα τους. Γιατί έμπαινε ο Ναπολεόν για τους τσάκιζε σιγά σιγά. Οπότε σηκώθηκε και έφυγε για τη Βραζιλία και έκανε εκεί την πρωτεύουσα της Πορτογαλίας. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Ναι. Ωραίοι άνθρωποι, ωραίοι. Λοιπόν, ωραίοι άνθρωποι, βασιλιάς... αλλά... Αλλά ακόμα καλύτερη στην κιλοτίνα. Ναι. Λοιπόν, ο βασιλιάς James 1 ήταν ακόμα λιγότερο ενθουσιώδης για το κοινοβούλιο από τον γιο του, τον Charles 1, ο οποίος λέει, όπως γράφει εδώ πέρα στο βιβλίο, ξεκίνησε την βασιλεία του σε ένα ύψος γύρω στο 1,70, 5 πόδια και 7 ίντσες. Και χάρη στον Όλιβερ Κρόμουελ την ολοκλήρωσε ακόμα πιο κοντός. Ο James μια φορά είπε: «Εκπλήσωμαι που οι πρόγονοί μου επέτρεψαν έναν τέτοιο θεσμό να υπάρξει». Δηλαδή τραβούσαν μεγάλο ζόρι οι βασιλιάδες με το θεσμό του κοινοβουλίου. Μάλιστα. Και λίγο έτσι δυσκολεύονταν. Ο Κρόμουελ βέβαια το διόρθωσε αυτό, αν και αργότερα και ο ίδιος έγινε λίγο βασιλικότερος του βασιλέως. Ναι. Ναι. Και ναι. Αυτά από αυτόν τον τύπο. Τώρα υπάρχουν και άλλοι. Αν θέλεις να πιάσουμε, αν δεν σε πειράζει. Όχι, καθόλου δεν με πειράζει, παιδί μου. Κάνε δουλειά σου. Ωραία. Έχω πολύ πράγμα μαζεμένο εδώ, έτσι. Μα σου έφερα εγώ αντίρρηση, αντέδρασα εγώ. Θα μπορούσες όμως και θα έχεις και κάθε δικαίωμα, κάθε δίκιο. Ο όρος μέρα γκαλά έρχεται από τη συνήθεια του 18ου αιώνα να κηρύσσεται μέρα γιορτής, όχι γιορτής, αργίας, μέρα αργίας κατά τη διάρκεια έτσι κάποιων αξιοσημείωτων εκτελέσεων στο Tyburn στο Λονδίνο. Τώρα είναι το Marble Arch εκεί πέρα, για όσους ξέρουν από το Λονδίνο, εγώ δεν έχω ιδέα. Για να ψυχαγωγήσουν την πλέμπα, the mob, όπως λέει εδώ. Αυτές οι ευκαιρίες, αυτές οι ευκαιρίες, συγγνώμη, αυτές οι... Περιστάσεις γαμώ τα κέρατα. Ξαναπάρτα από την αρχή. Ναι, βέβαια. Αυτές οι περιστάσεις αρχικά ήταν γνωστές ως Gallows Days. Επειδή Gallows είναι οι κρεμάλες. Οπότε το γκαλά βγαίνει από το Gallow. Και συνολικά γύρω στις 60.000 κόσμος έχουν πεθάνει στο Tyburn. Ωραία πράγματα. Ναι, όμορφα. Λοιπόν, συνεχίζω. Ναι. Βλέπω να πω και άλλα πράγματα, εντάξει. Βέβαια, εννοείται, γιατί σήμερα εγώ παραμίλησα και... Παραμίλησες. Ήσουν λίγο... Έτσι μιλάω, Μάρι, έτσι. Όχι, όταν παραμιλάς. Ωραία, Μάρι, εντάξει. Εντάξει, Μάρι. Αυτό ήταν παραμιλητό, δεν ήταν μιλητό. Το σύνος συμποκάστορας, κυρίες και κύριοι. Τι, έλα ρε, εγώ είμαι κανονικός συμποντκάστορας. Δεν είμαι σαν τους άλλους. Ναι. Λοιπόν, το... Εγώ κοριτσάκι δεν είμαι σαν τους άλλους. Έτσι. Εγώ είμαι αλλιώς. Εγώ είμαι, ναι. Εγώ θα σου φερθώ παντελονάτα. Θα έκανα πολύ άθλιο άντρα, νομίζω. Να την κοσμοβήκα γυναίκα.
Εντάξει, δεν είναι καν σπουδαίο κατόρθωμα. Οι περισσότεροι το κάνουν αυτό. Εξάλλου, όλοι ξεκινάμε τη ζωή μας στη μήτρα ως γυναίκες. Μετά κάποιοι συνεχίζουμε ως γυναίκες, κάποιοι συνεχίζουμε ως γυναίκες και κάποιοι γίνονται άντρες. Ναι, ναι. Κάποιοι παραστρατούμε. Παραστατείτε. Λοιπόν, το 1741 ο κόμις του Σαρολέ, ο οποίος ήταν ξάδερφος του βασιλιά του Λουί 15, διέταζε, λέει, τον οδηγό της άμαξας να πατάει κάθε μοναχό που συνάντησε στο δρόμο. Αχ, πολύ φίλος μου. Συναντούσε στο δρόμο, ναι. Ναι, δηλαδή βλέπεις ένα μοναχό, παίρνει από πάνω του, δεν πειράζει. Πάτα τον! Ναι, και πυροβόλησε έναν τύπο που είδε να δουλεύει σε μια οροφή, έτσι για την κάβλα του. Μ' άρεσε. Ο βασιλιάς έδωσε συγχώρεση στον άτακτο ξάδερφο, αλλά τον προειδοποίησε. Θέλω να σου γίνει κατανοητό ότι ανάλογα θα συγχωρήσω οποιονδήποτε πυροβολήσει εσένα. Ναι. Μπράβο, μεγαλόψυχος ο βασιλιάς. Ναι. Ακριβώς δίκαιος. Λοιπόν, ο Οθωμανικός Σουλτάνος Αχμέντ III είχε τέτοια αιμονή με τις τουλίπες. Ναι. Που η περίοδος της βασιλείας του έγινε γνωστή στην ιστορία της Τουρκίας ως η εποχή της τουλίπας. Μάλιστα. Ξεκίνησε σαν ένα άκακο χόμπι όταν ο Αχμέντ εισήγαγε 1200 σπάνιους βολβούς από τη Μογγολία για τους κήπους του. Κάθε Απρίλιο ο Σουλτάνος είχε μια εξαιρετική φιέστα βασισμένη στις τουλίπες. Πάντα σε μια φεγγαρόφωτη νύχτα. Οι τουλίπες σε πολύχρωμα βάζα και κανάτες με χρωματιστό νερό επιδεικνύονταν για χιλιόμετρα ραφιών στους κήπους εκεί πέρα του παλατιού, ενώ ταυτόχρονα χελώνες κουβαλούσαν κεριά στις πλάτες τους και τριγυρνούσαν ανάμεσα στις τουλίπες. Στους κήπους εκεί πέρα. Λοιπόν, στους επισκέπτες απαγορευόταν να φοράνε ρούχα που τα χρώματά τους δεν τέριαζαν με τις τουλίπες του Σουλτάνου. Και επίσης ο Αχμέντ έδινε περισσότερη αξία στις τουλίπες του παρά στους ανθρώπους. Λοιπόν, αυτό το φετίχ του, τέλος πάντων, έγινε τόσο μεγάλο πρόβλημα για την οικονομία της Τουρκίας που τελικά τον εκτέλεσαν σε ένα πραξικόπημα στο παλάτι. Όπως συνήθως πρέπει να γίνεται με κάτι τέτοιους τύπους. Και όταν λέω κάτι τέτοιους τύπους εννοώ όλους τους βασιλιάδες. Έχουν οι τουλίπες και έχουν προξενήσει τόσο μεγάλο κακό στην παγκόσμια ιστορία, μπορείς να μου πεις? Οι τουλίπες δεν έχουν προκαλέσει τίποτα. Οι άνθρωποι είναι λίγο χαζοί. Δεν είχαν τίποτα άλλο να ψυχαγωγηθούν τότε. Δεν είχαν ίντερνετ. Οπότε βρίσκανε χαζομάρες να κάνουν. Ναι, καλά, δεν κατηγόρησα τα λουλούδια προς Θεού. Εγώ νομίζω ότι τα κατηγόρησες. Όχι, δεν τα κατηγόρησα. Ναι. Λοιπόν, All flowers matter. Ναι. Ναι, να πεις κι άλλο. Θα πω κι άλλο, λοιπόν. Στη Βουλγαρία είχαν έναν τσάρο, τον Φέρντιναντ I. Φέρντιναντ, τώρα δεν ξέρω πώς. Α, ναι, Φέρντιναντ, γιατί ήταν δεύτερος ξάδερφος της βασίλισσας Βικτόρια. Οπότε Φέρντιναντ. Παρότι ήταν γύρω στο 1,80 και έτσι με μια μεγάλη γενιάδα, ο Φέρντιναντ φορούσε γυναικεία κοσμήματα, έβαζε πούδρα στο πρόσωπο και κοιμόταν φορώντας ένα ροζ νυχτικό μαζί με δαντέλα από το Βαλανσιέν και περνούσε τις μέρες του κυνηγώντας πεταλούδες ή σαγηνεύοντας σε ντους. Ναι, σαγηνεύοντας. Ναι, ή σαγηνεύοντας τους άντρες σοφέρ του. Παντρεύτηκε και δύο προτίμηση φορές. Του σοφέρ, δηλαδή αν ήταν κυπουρός ή μάγειρας, ας πούμε, δεν του έκανε. Δεν ξέρω, ίσως να ήταν πιο βολικό. Όχι, γι' αυτό μου κάνει εντύπωση που το αναφέρει, που αναφέρει το επάγγελμα. Ναι, πρέπει να ήταν πιο κοντά. Ας πούμε, ο μάγειρας ήταν στην κουζίνα, αλλά ο σοφέρ ήταν στο αυτοκίνητο και τον σωστά, πήγαινε. Σωστά, έχει πιο προσωπική σχέση. Ναι. Έχεις δίκιο.
Λοιπόν, παντρεύτηκε δύο φορές για να κρατήσει έτσι τις εντυπώσεις. Τα προσχήματα, παιδί μου. Ναι, τα προσχήματα. Παντρεύτηκε δύο φορές για να κρατήσει τα προσχήματα και παρήγαγε και έναν κληρονόμο, τον πρίγκιπα Μπόρις. Τον παρήγαγε? Τον παρήγαγε, ήταν ένα παραγωγός κληρονόμου. Άιζο είχε στην γραμμή παραγωγής. Λοιπόν, λογικά θα είχε. Τι γραμμή παραγωγής θα ήταν αλλιώς? Σωστά. Ναι. Ο δεύτερος γάμος ήταν έτσι για τα μάτια του κόσμου. Ναι, Συγγνώμη. Ναι, αυτή ήταν μια απαραίτητη παρέμβαση και σε ευχαριστώ που την έκανες. Συγγνώμη, είναι μερικά τραγούδια που έχουν κάνει, που έχουν γραφτεί στη ραμ. Ποια είναι αυτή που δεν σβήνεται? Τι? Ποια είναι αυτή? Η ROM. Στη ROM, συγγνώμη. Είναι μερικά τραγουδιά που έχουν γραφτεί στη ROM. Ό,τι και να κάνεις, δεν σβήνεται. Ναι. Ναι. Τέλος, βασικά είναι κάποια τραγούδια που έχουν γραφτεί για αυτόν τον σκοπό κιόλας. Ναι, να ακούς αυτή τη φράση και να σου έρχεται το κολοτράγουδο. Ναι, κάτι ωραία μέρα σήμερα, ας πούμε, και κάτι τέτοια. Ναι. Ωραία μέρα. Αυτή η ιδέα, ναι. Δεν είναι ιδέα, μια χαρά τραγούδι είναι. Το ξέρω, ρε. Αλλά άσε να πω και τίποτα, άσε να πέσει κάτι. Γιατί να τρολάρεις? Δεν μου αρέσει να βάζεις τον εαυτό σου κάτω. Όχι, εντάξει. Όχι, το ξέρω ότι είναι τραγουδάρα. Ναι, αλλά αυτήν την άλλη με θλίβει κιόλας που έφτασα το πικ σε ένα τραγούδι που έγραψα όταν ήμουν 18 χρόνων, ξέρω εγώ. Και από τότε δεν έφτασα ποτέ τίποτα παρόμοιο. Κατάλαβες, είναι λίγο τραγικό. Εντάξει. Θα σου στείλω εγώ στίχους να μελοποιήσεις την επόμενη. Αυτό είναι το πιο τραγικό. Υποτίθεται ότι η στίχη ήταν το δυνατό μου σημείο. Εντάξει, όμως να είσαι ανοιχτός στις νέες εμπειρίες, ποιος ξέρει. Πάντα ήμουν. Ναι. Πάντα ήθελα να βρω στίχους και έχω μελοποιήσει και στίχους που δεν ήταν δικοί μου. Εντάξει. Εσύ λοιπόν, έχεις πάει και στο X-Factor, εγώ δεν έχω πάει. Ναι, αλλά εγώ ήμουν με συγκρότημα όταν πήγα στο X-Factor και αυτό ήταν κάπως, βοηθούσε περισσότερο. Είχαμε λιγότερο ανταγωνισμό, κατάλαβες. Ναι. Εντάξει. Δηλαδή θεωρείς ότι αν είχες πάει μόνος σου δεν θα... Σε καμία περίπτωση. Όχι, ε. Με τίποτα. Δεν υπήρχε πιθανότητα. Δηλαδή θα θέλανε χαρακτήρα. Θα θέλανε κάποιον ο οποίος να τραγουδάει ακαπέλα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν υπήρχε περίπτωση να δεχτώ να το κάνω στην τηλεόραση. Δηλαδή είχα πάει και σε μια άλλη οντισιόν για ένα άλλο τέτοιο reality. Για το Fame Story. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Και όταν άκουσα ότι η οντισιόν ήταν ακαπέλα, εγώ είχα πάει με την κιθάρα μαζί. Σηκώθηκα και έφυγα απλώς. Γιατί δεν μπορείς να τραγουδήσεις ακαπέλα? Κοίτα, μπορώ. Δεν έχει σημασία όμως. Το απεχθάνομαι. Το συχαίνομαι με πάθος. Είναι. It's your principle. Ναι, είναι θέμα τιμής. Δηλαδή. Ξέρεις, αισθάνομαι πολύ άσχημα όταν βλέπω όλο αυτόν τον κόσμο να πηγαίνει εκεί πέρα σε αυτές τις οντισιόν, να κάθεται μπροστά στους κριτές και να αρχίζει να τραγουδάει χωρίς να υπάρχει μουσική. Mm. Είναι αυτή η έκθεση, αυτό το cringe, ναι. το second hand shame, τέλος πάντων. Ναι, εγώ δεν μπορώ να τα βλέπω και όλα αυτά τα... Ναι, είναι λίγο... Είναι το παιχνίδι. Δηλαδή είχα δει τα δύο πρώτα Fame Story και μετά είχα σταματήσει. Ναι, X Factor και αυτά, δεν ξέρω, τα είχα δει ξόφαλτσα, ξέρεις, επειδή έπαιζε εκείνη την ώρα και εγώ κάτι έκανα, ας πούμε. Καλά, στο σκαλόνι και εμείς όχι ότι, και εγώ όχι ότι έχω παρακολουθήσει ποτέ, απλώς εκείνη την εποχή έβλεπα για να δω εμάς στην τηλεόραση, τέλος πάντων, και αυτό δεν έχω, δεν έχω δει. Εσείς είχατε πάει μακριά, είχατε πάει και στα live? Όχι τόσο πολύ. Είχαμε περάσει από την πρώτη οντισιόν που ήταν χωρίς κάμερες, άλλη μία, αυτή που τη δείξανε, ναι. Μετά άλλη μία στην Αθήνα, ναι. Και μετά στην επόμενη, ναι. Στην επόμενη που παίξαμε κανονικά σαν μπάντα με όργανα και ήχο κανονικά, ναι. Εκεί ήταν που κοπήγαμε. Εκεί ήταν που λέω, παιδιά, τώρα παίζουμε στην έδρα μας, πάμε να πάρουμε το X-Factor, εκεί μας κόψανε. Γιατί, ρε παιδί μου? Δεν ξέρω. Και ήταν η φάση τώρα, όταν ήρθε η ώρα επιτέλους να βγούμε να παίξουμε,
Αρχίσαμε να παίζουμε τέλος πάντων το κομμάτι. Εγώ είχα μια ολόκληρη σκηνή, τριγυρνούσα, είχα σύρματο μικρόφωνο, ωραία περνούσαμε. Ναι, σε κάποια φάση μας κάνανε νόημα να σταματήσουμε. Εγώ δεν πήρα χαμπάρι, συνέχισα. Και σε κάποια φάση, έτσι όπως τριγυρνούσα στη σκηνή, πέρασα μπροστά από τον μπασίστα, ο οποίος με ακούμπησε στον ώμο. Και εγώ γύρισα προς αυτόν, κοπάνισα το κεφάλι στο ρυθμό και συνέχισα. Ο μπασίστας γύρισε προς τον Λεβέντη εκεί πέρα που ήταν αυτός που είχε αναλάβει τα συγκροτήματα και του σήκωσε τους ώμους σε φάση τι να τον κάνω τώρα. Δεν καταλαβαίνει. Και ο Λεβέντης έκανε νόημα, εντάξει συνεχίσε. Και τον πήγαμε το κομμάτι μέχρι το τέλος. Και τι σας είπε ο Λεβέντης, δεν του αρέσατε γιατί? Λοιπόν, δεν είναι ότι δεν τους αρέσαμε, είναι ότι ήταν πολύ κλασικό το στυλ μας. Δεν τους έδωσε κάτι καινούριο για να μας βάλουν μέσα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι, θα μπορούσαμε να είχαμε γίνει ρεζίλι στην audition στη Θεσσαλονίκη. Γιατί ήμασταν αρκετά νευρικοί. Κοίταξε τι γίνεται. Στην audition πρώτα είχαμε παίξει μπροστά σε παραγωγούς. Και όταν λέμε είχαμε παίξει, εγώ είχα την κιθάρα και έπαιζα. Και οι άλλοι τέσσερις, ας πούμε, ήταν απλώς εκεί πέρα. Ναι. Δεν κάνανε τίποτα. Και λένε ότι παιδιά πρέπει να βρείτε όργανα να αύριο στην οντισιόν να δείχνετε πιο ολοκληρωμένοι. Οπότε είχαμε μερικές ώρες ουσιαστικά να βρούμε όργανα, να κάνουμε καμιά πρόβα και να πάμε την επόμενη μέρα προετοιμασμένοι. Είχαν τα παιδιά γνωστούς στη Θεσσαλονίκη τέλος πάντων. Βρήκαμε ένα ακουστικό μπάσο, βρήκαμε και μια ακουστική κιθάρα ακόμα. Και όταν πήγαμε στην οντισιόν. Ναι. Εγώ είχα τη. Στο μεταξύ, προς τιμήν τους, μας βάλανε μέσα πρώτους για να φύγουμε, επειδή έπρεπε να γυρίσουμε στην Ξάνθη. Ναι. Προς την Ξάνθη, τέλος πάντων, εντάξει, με αφήσανε μένα στη Χρυσούπολη, γυρίσαν στην Ξάνθη οι υπόλοιποι. Ναι. Αλλά ναι, το κάνανε αυτό για να μας εξυπηρετήσουν. Δηλαδή ήταν πολύ καλή. Ναι. Αλλά στο μεταξύ, εμείς όπως παίξαμε εκεί πέρα. Ναι. Δεν παίξαμε και πολύ καλά. Ήμασταν αρκετά νευρικοί, τέλος πάντων, και ήταν δύσκολη η απόδοση. Ναι. Και μόλις τελειώσαμε, αρχίσανε και μας λέγανε. Λοιπόν, μου λέει ο Μουρατίδης, εσύ καταρχήν λέει, κάνεις κάτι που συχαίνομαι. Λέει, τραγουδάς με κλειστά μάτια. Οι υπόλοιποι δεν είχατε νεύρο, δεν είχατε έτσι, αλλιώς. Πες. Το Μουρατίδη, δεν ξέρω γιατί, μάλλον ξέρω. Θέλω, νομίζω ότι αν το δω ποτέ μπροστά μου θα τον χτυπήσω. Χωρίς να μου πει τίποτα, έτσι. Θα πάω κάπου και θα τον κοπανίσω. Τέλος πάντων, ας πούμε ότι είχε το λόγο του, εντάξει. Δεν είναι λόγος αυτός, αυτό είναι μαλακία, ρε εντάξει, είχε το λόγο του, εξήγησε ότι πρέπει να βλέπεις, δεν είσαι μόνος σου πάνω στη σκηνή. Δηλαδή, είχε τα δίκια του κατά κάποιον τρόπο, εντάξει. Τέλος πάντων, αφού μας θάψανε, μετά μας είπανε ότι είναι εντάξει, είναι ωραία, είναι αλλιώς κλπ. Και μας δώσανε τρία ναι. Και εκείνη η τύπησα, η αντιδήμαρχος που γελούσε με τη σεξουαλική κακοποίηση, εκείνη μας είπε όχι. Αλλά τελικά περάσαμε και εμείς είχαμε σοκαριστεί, δεν ξέραμε τι γινόταν. Δηλαδή θα μπορούσαν να είχαν κρατήσει τις άσχημες εικόνες και να μας κάνουν ξεφτύλα, να μας θυμούνται ακόμα και τώρα όπως τον δεύτερο Ντίκινσον. Που εντάξει, ο άνθρωπος δεν έγινε ξεφτύλα, χαβαλέ έκανε. Απλώς είναι ότι. Κανείς είναι δεν ο δεύτερος θυμάται. Ντίκινσον. Δεν θυμάσαι τον δεύτερο Ντίκινσον? Ναι, εσύ δεν το έβλεπα τραγούδισα... το... Έλα ρε, στο ίντερνετ είναι παντού ο άνθρωπος. Αυτός που είχε πει το Sweet Silent Time. Όχι. Όχι, το Fear of the Dark. Βγήκε ένα πολύ ιδιαίτερο. I am the man who walks alone. Και ήταν μαζί με εσάς. Ήταν στο ίδιο X Factor. Μάλιστα. Παρεπιπτόντως, το Fear of the Dark παίζει να είναι το μόνο τραγούδι από τους... Iron Maiden. Iron Maiden που ξέρω. Γιατί δεν ξέρω γιατί τους είχα... Τους είχα πάρει από φόβο τους Iron Maiden όταν ήμουν στο γυμνάσιο και δεν τους άκουγα. Δεν ξέρω, δεν έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα με Maiden. Τέλος πάντων. Αυτό εδώ σίγουρα κάπου θα το έχεις δει, αλλά ναι. Θα το ψάξω, εντάξει, θα το ψάξω. Και μετά από αυτό το διάλειμμα με τις ιστορίες από το X-Factor,
Να πούμε ότι ο δεύτερος γάμος του ήταν γάμος έτσι για τα μάτια του κόσμου. Μην αρχίσεις πάλι. Όχι. Ένα γεγονός το οποίο διαπίστωσε η σύζυγός του, η πριγκίπισσα Ελεονόρε φον Ρόις Κιόστριτς, τη νύχτα του γάμου τους. Η μενούλα, ναι. Λοιπόν, όταν ο Φέρντιναντ, λέει, διαπίστωσε ότι τους είχαν δώσει διπλό δωμάτιο, άρχισε να ορίεται από οργή και το άλλαξε για να πάρει δύο μονά δωμάτια. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Τι τραβάνε. Ναι, αλλά βλέπεις ότι ακόμα και εκείνη την εποχή πόσο δύσκολο ήταν να είσαι γκέι, ακόμα και ως τσάρος. Φυσικά ήταν δύσκολο να είσαι γκέι. Αυτό δεν σημαίνει λιγότερες γκυλοτίνες. Γκυλοτίνα και για τον τσάρο. Απλώς είχε τις δυσκολίες του ως γκέι. Ναι, εντάξει. Εσύ θέλεις να τώρα να του κόψεις το κεφάλι επειδή ήταν. Επειδή ήταν τσάρος. Τσάρος. Όχι επειδή ήταν γκέι, προφανέστατα. Ωραία, εντάξει, εντάξει. Και αυτά, κάπου εδώ νομίζω ότι ήρθε η ώρα για να κλείνουμε σιγά σιγά. YouTube, shout out. Το shout out του YouTube. Πες. Ευτυχώς, παιδιά, που έχουμε πανδημία και δεν μπορεί να πάρει το τρένο να έρθει κατά εδώ. Γιατί θα έφερνε μια φορητή κιλοτίνα και πάει το κεφαλάκι μου. Σιγά μωρέ, φορητή κιλοτίνα το τσεκούρι. Α, με τσεκούρι θα με αποτέλειωνες, εντάξει. Τι να κάνω. Πρέπει, καθένας έχει τους τρόπους του, τέλος πάντων. Όχι, δεν σε πειράζει. Αν σε πειράζει να βρω άλλο τρόπο. Σε παρακαλώ, εμένα να με πειράξει. Α. Λοιπόν, okay. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε το δεύτερο shout-out σε ελληνικό κανάλι. Πιστεύουμε ότι η ελληνική stand-up κοινότητα είναι πολύ δυνατή και έχει πολύ μεγάλα ταλέντα και πρέπει να υποστηρίζεται. Σε αυτό το πνεύμα λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε shout-out στο κανάλι του Vagnamite ή τη Βαγγέλης Μουλαράς. Και όχι, οι fans του δεν λέγονται μουλαρίτσες, λέγονται Vagnamiters, όπως με ενημέρωσε. Οπότε Vagnamiters, ενωθείτε. Okay. Τα νέα της εβδομάδας, μία φορά κάθε Τρίτη. Έτσι, μία φορά την εβδομάδα κάθε Τρίτη. Ένα πολύ καλό 20 λεπτό, το οποίο αξίζει την προσοχή σας. Vagnamite, με 2G. Τα οργανώνει, λέω. Τα γράφει και τα γυρίζει μόνος του τώρα, τι γίνεται, ή έχει ομάδα από πίσω. Λοιπόν, να το πούμε και αυτό, γιατί καλά που το αναφέρεις. Παρουσιάζει ο Βαγγέλης, την επιμέλεια του κειμένου την κάνει ο Ανδρέας Πασπάτης και τη σκηνοθεσία την κάνει ο Κωνσταντίνος Κρινίτης και έχει και μια μεγάλη ομάδα από πίσω. Που οργανώνει όλη την εκπομπή. Ωραία. Θεσσαλού Productions. Ωραία. Καλό αυτό. Καλό είναι να υπάρχουν τέτοια πραγματάκια. Ναι, και πρέπει να υποστηρίζουμε τα νέα παιδιά και τις ελληνικές παραγωγές. Τις καλές δουλειές. Ναι, και τις καλές δουλειές. Μάλιστα. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας βρίσκεται στο Instagram, στο Facebook, ως υπερσυντέλικος podcast, στο Discord. Έχουμε τώρα, μπορείτε να δείτε στην περιγραφή, από όπου και αν το ακούτε τώρα αυτό το podcast, μπορείτε να δείτε στην περιγραφή το Discord, για να μπείτε κι εσείς να σας μιλάμε και να μας ακούτε και να μας διαβάζετε, τέλος πάντων. Ή να γράφετε κι εσείς, έτσι, δείτε τη διανοητότητα το Discord, να γράφετε κι εσείς. Βεβαίως. Και αν για κάποιο λόγο που ξέρετε μόνο εσείς φτάσατε μέχρι εδώ και θέλετε να μας το αποδείξετε για να δείξετε πόσο πολύ μας αγαπάτε και μας λατρεύετε για τέτοια, μπορείτε να γράψετε
στα σχόλια, ναι. Ευχθυτσιμήθρυνση. Το μη με ύψιλον. Βοήθεια. Λοιπόν, θα το επαναλάβω γιατί γελάει η συμποντκάστρια και δεν, ίσως να μην ακούστηκε. Είναι ευχθυτσιμήθρυνση. Τι ρε. Δεν καταλαβαίνω. Ορισμό παρακαλώ, θα ήθελα. Ορισμός δεν υπάρχει. Ορισμός θα τη χρησιμοποιήσω σε μια φράση. Λοιπόν. Ναι, πες. Κάθε που μπαίνει η άνοιξη στην Βόρεια Αργεντινή, η κόκκινη κάμπια αναρριχάται στους ευκάλυπτους. Ποιος ευκάλυπτος και... μπορείς στην Αργεντινή? Συγγνώμη, τι κάνεις τώρα εκεί, τι προσπαθείς να κάνεις, αμφισβητείς την ύπαρξη των ευκαλύπτων της Αργεντινής? Υπάρχουν ευκάλυπτες στην Αργεντινή, σοβαρά τώρα? Οι κόκκινες κάμπιες αναρριχώνται στους ευκάλυπτους της Βόρειας Αργεντινής, της Βόρειας Αργεντινής είπαμε. Αυτό συμβαίνει δηλαδή, επειδή η Αργεντινή είναι στο νότιο ημισφαίριο, αυτό συμβαίνει γύρω στο Σεπτέμβριο με Οκτώβριο. Μάλιστα. Λοιπόν, και εκεί πέρα οι φυσιολάτρες μπορούν να γίνουν μάρτυρες, ναι, της σπάνιας διαδικασίας της ευχθυτσιμήθρυνσης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ακούσατε και αυτό το podcast. Αν έχω σπλήνα, θα το πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γιατί ρε με τη σπλήνα σου μιλάς, άντε τώρα. Όχι, πονάει από τα γέλια, βρε. Με τη σπλήνα σου μιλάς. Με τη σπλήνα σου μιλάς. Αυτό, τι, πώς, ρε. Με τα μάτια να το λες, λέει το τραγούδι. Εγώ άλλαξα όργανο, τι θέλεις. Δεν άλλαξες και τα λόγια, τα πάντα άλλαξες. Γιατί, μόνο στη θέση γλωσσοπλάστης, συγγνώμη. Εγώ κανένα δικαίωμα δεν έχω σε αυτό το podcast. Έχεις 2-3, εντάξει. Α, 2-3. Ναι. Εντάξει. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Ευχαριστούμε, χαίρετε, πάρα πολύ. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Ciao, γεια σας. Bye. Χαίρετε, γεια σας. Γεια σας. Και τέλος. Ευθυτσιμήθρυνση. Καμία εδώς, παιδιά, τίποτα. Εδώς και εκείς. Ναι, και παραπέρας. Έτσι.